Το μάραθο ή ο μάραθος είναι πολυετές πόδες φυτό, λίο με βλαστό έως 2 μέτρα. Τα φύλλα είναι σύνθετα, 3 με 4 φορές πτεροσχηδή, σε νηματοειδή τμήματα. Ανθοταξία, σκιάδιο, με 10 έως 30 ακτίνες σχεδόν ισομοίκες. Τα άνθη είναι κίτρινα, μικρά. Τα σπέρματα έχουν μήκος 4 έως 8 χιλιοστά. Όλο το φυτό και τα σπέρματα έχουν μία χαρακτηριστική ευχάριστη οσμή. Συχνά στις άκρες δρόμων και σε εγκαταλελειμμένα χωράφια σε όλη την Ελλάδα μπορεί να πάρει το μάτι σας ένα αυτοφυές φυτό που μοιάζει αφάνταστα με μάραθο σε εμφάνιση, που όμως ανήκει στο υποείδος Piperitum, που διακρίνεται από το σκιάδιό του, το οποίο έχει 4 με 10 ακτίνες και άρωμα πολύ πιο δυνατό από το καλλιεργούμενο φυτό. Μάραθο μπορείτε, όπως τα περισσότερα μυρωδικά ζαρζαβατικά, να τα καλλιεργήσετε σε γλάστρες ή ζαρντινιέρες. Συλλέγονται οι τρυφεροί βλαστοί αυτού του φυτού στα τέλη του χειμώνα και την άνοιξη. Συνήθως η συλλογή του αρχίζει τον Ιανουάριο και σταματά τον Μάιο. Ανθίζει Ιούνιο έως Αύγουστο και οι σπόροι του συλλέγονται το καλοκαίρι μόλις αρχίσουν να αποκτούν φαιό χρώμα για να μην προλάβουν να πέσουν. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Phoeniculum vulgare, Phoeniculum officinalis και Anetum Phoeniculum. Η ελληνική ονομασία είναι Μάραθον το κοινόν. Είναι όμως πιο γνωστό με τις ονομασίες Μάραθος, Μάραθο, Φινόκιο, Μάλαθρο, Μάραθρο, Αγριομάραθο, Μάραζα, Αμαραθιά. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες λαϊκές ονομασίες, ανάλογα με την περιοχή, και αν κάποιος γνωρίζει κάτι, ας αφήσει σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Το μάραθο είναι φυτό ηθαγενές της Μεσογειακής Λεκάνης και γίνεται χρήση από αρχαιοτά των χρόνων. Είναι από τα βότανα που χρησιμοποιήθηκαν από την αρχαιότητα από τους Έλληνες, τους Αιγύπτιους και άλλους λαούς της Ανατολικής Μεσογείου. Αναφέρεται στις πινακίδες της γραμμικής Β' γραφής, της αρχαιότερης γραφής της ελληνικής γλώσσας, 1450 έως 1100 π.Χ. Την εποχή εκείνη το χρησιμοποιούσαν ως προσφορά στις θεότητες. Στην αρχαία Ελλάδα ήταν σύμβολο επιτυχίας και φαίνεται ότι οφείλει το όνομά του στη μνήμη της νίκης κατά των Περσών στο Μαραθώνα το 490 π.Χ. Ο Πλίνιος αποδίδει στο μάραθο 22 θεραπευτικές ιδιότητες και λέει ότι τα φίδια τρώνε μάραθο όταν πρόκειται να αλλάξουν το δέρμα τους. Όσο για τον Διοσκουρίδη, το περιγράφει σαν αποτελεσματικό διουρητικό για όσους ουρούν σταγόνα. Στην κλασική εποχή το χρησιμοποιούσαν ευρύτατα για να μαρινάρουν τις βρώσιμες ελιές, μια συνήθεια που τη συναντάμε ακόμα και σήμερα σε πολλές περιοχές της Ελλάδας. Εδώ και χιλιάδες χρόνια το μάραθο ήταν γνωστό στους αρχαίους πολιτισμούς της Κίνας, της Ινδίας και της Αιγύπτου σαν ένα αρωματικό φυτό πολύ χρήσιμο στα φαγητά που διαθέτει και διάφορες θεραπευτικές ιδιότητες. Παλιά οι Κινέζοι και οι Ινδοί θεωρούσαν το μάραθο αντίδοτο για τα δαγκώματα των φιδιών και των σκορπιών, αλλά και καλό φάρμακο για τις δηλητηριάσεις. Το 1640, όπως γράφει ένα βοτανολογικό σύγγραμμα εκείνης της εποχής, το μάραθο συνόδευε στην Ιταλία το κρέας και το ψάρι, κάνοντάς τα πιο ευκολοχώνευτα. Τα χρήσιμα μέρη του φυτού είναι οι σπόροι, η ρίζα και το αιθέριο έλαιο. Οι σπόροι είναι μαλακτικοί για την πέψη, επίσης βοηθούν το γάλα να τρέξει κατά τον θυλασμό. Όταν οι μητέρες σε γαλουχία πίνουν το έγχημα, βοηθά να ανακουφιστούν οι κολικοί των βρεφών. Στην κινέζικη ιατρική πιστεύεται ότι οι σπόροι είναι τονωτικοί για την σπλήνα και τα νεφρά και χρησιμοποιούνται για διαταραχές του ουροποιητικού και αναπαραγωγικού. Συλλέξτε τους σπόρους στο φθινόπωρο όταν το φυτό είναι ώριμο. Η ρίζα δεν είναι τόσο αποτελεσματική όσο οι σπόροι. Στις μέρες μας λαμβάνεται κυρίως ως έγχημα για διαταραχές του ουροποιητικού. Ρίζες συλλέγεται αργά το φθινόπωρο, όταν οι βολβώδεις βλαστοί συλλέγονται ως λαχανικά. Το αιθέριο έλαιο αποστάζεται από τους σπόρους και χορηγείται κυρίως για προβλήματα της πέψης και ως ήπιο αποχρεμπτικό για το βήχα και τα προβλήματα του αναπνευστικού.
Δραστικές ουσίες του μάραθου είναι το αιθέριο έλαιό του, που περιέχει ανιθόλη, φενχώνη και άλλες 10 περίπου ενώσεις, πινένια, φελανδρένια, ανισαλδεΐδη, ανισοκετόνη, ανισοκαμφορά. Το μάραθο είναι διουρητικό, ορεκτικό, τονωτικό, αποχρεμπτικό, χωνευτικό, επιταχύνει την πέψη των λιπαρών τροφών και έτσι βοηθάει εκείνους που θέλουν να αδυνατήσουν και εκείνους που υποφέρουν από ατονία του πεπτικού συστήματος. Είναι εμειναγωγό, διευκολύνει και ρυθμίζει τον έμεινο κύκλο. Είναι γαλακταγωγό, διευκολύνει τη γαλουχία με διέγερση της παραγωγής και της έκρησης γάλακτος στις λεχόνες. Είναι σπασμολυτικό σε πόνους της κοιλιάς και νευρικούς εμετούς, είναι ανθελμινθικό, σκοτώνει τα σκουλίκια και τα παράσιτα του πεπτικού συστήματος. Είναι αντιμετεωρητικό, προλαμβάνει και ανακουφίζει από το τυμπανισμό της κοιλιάς και την αεροφαγία. Τέλος, είναι και αφροδισιακό και αυξάνει τη σεξουαλική δραστηριότητα. Πολλές από τις ιδιότητες του μάραθου είναι όμοιες με του γλυκάνισου, του κόλιαντρου και του κάρβη. Ο Νίκολας Κάλπεπερ λέει ότι ο μάραθος όχι μόνο προάγει τη διούρηση, προκαλεί δηλαδή αύξηση των ούρων, αλλά και ανακουφίζει τα νεφρά από τους πόνους όταν έχουμε πέτρα και βοηθάει να διαλυθεί. Πολύτιμο σε περιπτώσεις ολιγουρίας, το αφέψιμα της ρίζας, κιστίτιδας και αρθρητικών. Όσοι πάσχουν από χολή, ωφελούνται επίσης πίνοντας το ζουμί από βρασμένα μάραθα. Διευκολύνει την αποβολή των εκρήσεων. Προφυλάσσει από τη γρίπη. Ηρεμεί το βήχα, τον κοκκίτη, το άσθμα. Ηρεμεί το ερεθισμένο αναπνευστικό σύστημα. Για τη δυσοσμία του στόματος τρώμε 2 εβδομάδες ομό μάραθο και βελτιώνεται η κατάσταση. Με εξωτερική χρήση κάνει καλό στην κόφωση, στην ουλίτιδα, στα πριξίματα και εκχυμώσεις. Και κοπανισμένο ομό στην μαστίτιδα. Με τους σπόρους του μάραθου φτιάξτε έγχυμα που είναι ένα χρήσιμο και εύγευστο γιατρικό του πεπτικού. Πιείτε το μετά από τα γεύματα αν υποφέρετε από μετεωρισμό, δυσπεψία, κολικούς και άλλες διαταραχές της πέψης. Μπορούν να το πάρουν και οι μητέρες που θυλάζουν για να αυξηθεί το γάλα ή για να ανακουφιστούν οι κολικοί του βρέφους. Μπορείτε επίσης να φτιάξετε αφέψιμα με τους σπόρους, κάτι που στην κινέζικη ιατρική χρησιμοποιούνταν για κοιλιακούς πόνους, κολικούς και το κρύωμα του στομαχιού. Φτιάξτε βάμα που θα το χρησιμοποιήσετε για πεπτικά προβλήματα, θα το συνδυάζετε με καθαρτικά όπως ρίζα από ραβέντι ή κασία για να εμποδίσετε το σφίξιμο του στομαχιού. Τέλος, με τους σπόρους του μάραθου μπορείτε να κάνετε στοματικές πλύσεις ή γαργάρες, χρησιμοποιώντας το έγχυμα για προβλήματα των ούλων, χαλαρά δόντια, λαρυγγίτιδα ή ερεθισμένο λαιμό. Με το αιθέριο έλαιο θα κάνετε εντριβές στο θώρακα. Διαλύστε συνολικά 25 σταγόνες έλαιο θυμαριού, ευκαλύπτου και μάραθου σε 25 ml ηλιέλαιο ή αμυγδαλέλαιο για προβλήματα του θώρακα. Με τη ρίζα θα φτιάξετε αφέψιμα που θα χρησιμοποιήσετε για προβλήματα του ουροποιητικού όπως άμμος ή λύθη ή για διαταραχές συνδεόμενες με υψηλά επίπεδα ουρικού οξέως. Στην Ιταλία και τη Γαλλία χρησιμοποιούν πολύ το μάραθο στις σαλάτες, σε φαγητά με κρέας ή ψάρι, σε σούπες και ψωμιά. Το αιθέριο λάδι του μάραθου χρησιμοποιείται σε λικέρ, σαν καρύκευμα και σε αρώματα φρούτων. Αρωματίζει θαυμάσια και φυσικά το στόμα. Μασίστε λίγους σπόρους ή πιείτε 1 με 2 σταγόνες αιθέριου λαδιού. Στο εμπόριο θα βρείτε αποξηραμένους σπόρους, αιθέριο έλαιο, αποξηραμένο και τεμαχισμένο βότανο. Στα μανάβικα θα δυσκολευτείτε να βρείτε μάραθο. Θα βρείτε όμως φινόκιο που είναι η μαραθόριζα. Αν τη βάλετε σε νεράκι, θα βγάλει σε λίγες μέρες ρίζες και θα μπορέσετε να τη φυτέψετε. Κάποια στιγμή που το φυτό θα οριμάσει, θα βγάλει και σπόρους και έτσι θα μπορέσετε να τους φυτέψετε και να έχετε άφθονο μάραθο που όπως θα έχετε διαπιστώσει έχει πολλές και καλές ιδιότητες για την υγεία, αλλά νοστιμίζει και τα φαγητά και τα γλυκά. Εναλλακτικά, αγοράστε σπόρους και φυτέψτε τους.
Είναι ένα μυρωδικό που καλό είναι να υπάρχει φρέσκο και διαθέσιμο ανα πάσα στιγμή.